αυτός εδώ μαζί μας. Ο καθένας τα πράγματα του. Αυτό το πάρουμε. Ναι, πάνω. Α, να σου πω κάτι, άστο μες στα μάξι. Όχι, όχι. Ξέρω εγώ. Όχι, θα το πηδώσω το μάξι. Ποιος θα το πάρει? Βάλ' το μέσα. Εγώ αφήνω και το σαντάκι μου. Κρυδεριάν μέσα. Τι θα βάλεις? Φοιτητικό. Ωραία. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Κράτησε την μπλούζα αυτή. Θα τη βγάλω μετά. Τώρα μετά που θα πάμε, μετά τη βγάλεις. Εκεί που θα πάμε θα τη βγάλω. Nice. Εντάξει, μετά. Τρία μονόπλη να έχουμε κλείσει. Αυτά είναι ένα για το καθένα, έχει καθολικούς Wi-Fi μέσα, ώρες πρωινού, ώρες πισίνας. Το πρωινό σερβιρέται εδώ μπροστά, το με 10 το πρωί. Δεν πάω να κάτι μόνο. Πάρε Νίκο και εσύ ένα χαρτί. Ωραίο είναι. Έλα ρε, στο ξενοδοχείο μας τώρα, σε πήγα να σε πάρω. Κάτι με την κοπή και ηλεκτρικό. Α, τέλεια. Το άλλο είναι αυτό. Α, εδώ δίπλα είμαστε όλοι. Εντάξει. Έγινε. Οπότε παίρνω εδώ, μπαίνω. Τίποτα ρε, γεια. Wow, πολύ ωραίο. Γαμάτο. Γαμάτο. Ξέρεις τι θα πάτε εδώ πέρα? Τι. Εργοστάσιο αργαλή, παλιά φτιάχνανε. Άντε ρε. Και το έκανε ξενοδοχείο. Γαμάτο είναι. Πολύ ωραία. Μια χαρά είναι για αυτό που το θέλουμε. Τι. Ναι. Δεν το συζητάω. Για πάμε εσείς τώρα. Κάτσε από. Μια χαρά είναι. Έλα, όλο το ίδιο μοτίβο είναι, μωρέ. Και εδώ, ωραία. Η πισίνα εδώ πέρα φαίνεται. Ωραίο. Η πισίνα εδώ πέρα πίσω. Ο Γιώργος εντάξει είναι, βολεύτηκε. Α. Έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο. Αφήνουμε τα πράγματά μας και πάμε για μάσα τώρα. Για να συνεχίσουμε πιο αργότερα την έρευνα. Φύγαμε. Έτοιμοι όλοι? Ναι. Φύγαμε. Το κακαλάκι πάει στο υπόγειο. Άμα θέλετε να δώσετε το είδες. Τι. Εντάξει, διακοσμητικό είναι, ρε. Ναι. Θα τα σκαλίσεις, δεν μπορείς άμα δεν το σκαλίσεις. Αφήστε κάτι, θα κάνετε. Όχι, μας πάρουμε μαζί. Βάζω το ζαντάκι, μην ψάχνουμε κάτι. Δεν σου μας δίνεις οδηγίες, ρε Καζά. Παλιά και κάτι σκυλιά μεγάλα, γιούγκερνάου, τα οποία... Φύγαμε. Πήγαμε. Πάμε λίγο πίσω στο χωριό να πάρουμε μια τσιγάρα. Ναι. Γιατί πάνω στο άλλο χωριό δεν έχει τίποτα από τότε. Καλά, α, για τώρα έχω εγώ. Για αύριο μου. Αύριο ανοιχτά είναι όλα, αλλά όχι το πρωί όμως. Το τραπέζι που θα μας το κάνετε κακαλέ? Αυτή στα αρχίδια σου. Προχώρα. Κάθε ρε Αντώνη. Έτσι, έτσι. Φεύγουμε λοιπόν να πάμε για το εστιατόριο, για την ταβέρνα να φάμε. Δεν είναι εδώ πέρα τα ταβέρνα. Πού είναι? Είναι 20 χιλιόμετρα μακριά. Α, είναι πάνω εκεί. Ναι. Εδώ έκανε ρε μαλάκα. Δεν το έκανε. Άκα, δεν υπάρχει το άτομο. Χωρίς το σβήσω, όμως το πέταξε. Εδώ πάνε για την άλλη. Δηλαδή, εγώ δεν μπορούσα να το κάνω αυτό, ρε Χρήστο. Το κάνει και ο Αντώνης. Καμία σε ρε μαλάκα. Εντάξει.
Εντάξει, αυτό το κάνεις εσύ. Αν πάρει φωτιά, εσύ φταίς. Εγώ φταίω, ναι. Να το κλεισάκι εδώ που χτίσαμε. Φτάσαμε λοιπόν και στην ταβέρνα για μάσα, σε ένα διπλανό χωριό από αυτό που είναι το ξενοδοχείο, και αλλού θα πάμε και για έρευνα. Είναι από τις λίγες έρευνες που ξεκινάμε πρώτα με φαΐ, συνήθως το κάνουμε στο τέλος, αλλά τώρα το κάνουμε στην αρχή, λόγω συνδικών. Και αρχή και τέλος. Και αρχή και τέλος θα γίνει το μας, αλλά ξεκινάμε με αρχή. Πάμε, Χριστό, περίμενε λίγο. Θα σπάνε. Κάτσε να έρθει ο Χρήστος να μας πάει. Βρει το κόλπο τώρα, κάτι έχει πάθει. Δεν έχεις έρθει σε αυτό το χωριό. Έχεις έρθει. Παίξω βίντεο εδώ. Ναι. Μωρή κουφάλα. Χρόνια πολλά. Πριν 10, παραπάνω από 10. Έχω έρθει και άλλες φορές, δεν έχω έρθει μόνο τότε. Δεν ξέρω, τώρα άμα τα βλέπω τα μέρη τα θυμάμαι. Τώρα έτσι να μου λες ονόματα δεν θυμάμαι τίποτα. Έχω έρθει, έχω βίντεο εδώ πέρα. Έχω έρθει εδώ. Ξέρω, σου λέω έχω έρθει εδώ ρε. Τι γίνεται? Καλησπέρα. Ποια ταινία κάνανε? Τα καλά βρετα. Αυτή είναι η τελευταία που έγινε τώρα. Α, ναι. Αλλά λέει την κόψανε, λέει. Γιατί? Γιατί είχαν κάνει παραποίηση της ιστορίας. Και μόνο στο εξωτερικό βγαίνει πλέον. Α, δεν τη δεχτήκανε το Υπουργείο Πολιτισμού εδώ από την Ελλάδα? Ναι. Παραποίηση ιστορίας. Πάντα έτσι δεν κάνουμε. Άλλα των άλλων. Πού είμαστε? Δεν θα καλύψω. Μέσα Α. γιατί θα τα... Φτάσαμε λοιπόν και στην ταβέρνα. Οι συνέπειες Εσύ από το φαΐ πριν ξεκινήσουμε την έρευνα. Συνέπειες. Δεν το λυθεί. Αυτό πάθαμε. Α, ευχαριστώ, έλα, sorry, τι τα κάνει. Πέραμε λίγα, Όχι ρε, τώρα εδώ που θα κάνουμε έρευνα. Εγώ για ύπνο είμαι τώρα. Η ιδέα τα πάει τώρα. Εντάξει, δεν έφαγα πατάτες, λίγο το ψωμί έκανα μαλάκια. Το ψωμί ήταν που πήραξε, όλα αυτά που φάγαμε δεν πήραξε. Βασικά το βράδυ μου χειρότερο. Τώρα εντάξει, αν πες το βράδυ τέλος και πας για ύπνο. Κάτσε, περίμενε, θα πάμε τα αγροτικό εκεί πάνω. Ναι, ρε. Εσύ να κάτσεις μπροστά. Εννοείται. Στην καρόζα. Θα έχεις φάει, θα τα βγάλεις όλα, θα τα αφήσεις όλα στο πίσω κάθισμα. Εδώ είναι ρε μαλάκα. Κοίτα που θα φορτωθείτε. Μια χαρά είναι. Έχει καγκελάκια κρατή. Κοίτα που θα φορτωθείτε. Πεθάνει για το story τώρα. Ανέβα, μπορείς. Μπορείς. Τι λέει ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, ανέβα. Κρατάει το σίδερο, ρε, ανέβα. Κρατάει. Δεν παίζεις ρε μαλάκα. Έλα από εδώ. Μου σου πατήσω. Ναι ρε, από εδώ θα πατήσω. Άντε. Μπας το πατήσω. Και ανέβεις λίγο έτσι μια ψηλή. Ορίστε, άμα έχεις κάνει Μαλάκα. δεν μπορώ να ανέβω. Πατήσω εδώ. Πάτα. Πάτα, φύγεις κάτω. Έλα να σου πω από πίσω. Άντε, ανέβεις. Άνοιξε την καρότσα να ξαπλώσεις και να ανέβει ξαπλωμένος. Πού είναι η βαλίτσα η άλλη ρε? Α, μέσα. Όπα. Έπεσε. Μην φύγεις ακόμα, μην φύγεις, έπεσε. Όλοι πίσω στην καρότσα. Πώς θα βρήκα να πεις Έτσι ακριβώς. Γιατί κλέβουμε, κάναμε τίποτα.
πω γιατί είναι τόσα... Δείτε τώρα, ρε. Κλείνω το θόρυβο τώρα, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει θόρυβος. Έχω βάλει σε χρυσό. Εδώ μέσα τα παιδιά. Πάει λίγο κατηφορικά. Μπορείς να μπεις μέσα. Από εδώ όλες οι ανέξεις. Κοίτα. Κοίτα εδώ. Είναι πίσω. Έτσι μου κάνει δικό μου. Σου γίνεται να πίσω. Κοίτα εδώ. Όλες είναι έξω. Όπου και να πάω, κοίτα από όπου και να γυρίσω. Ας το κρατάω εγώ. Όμως από εκεί που δείχνει τώρα είναι μέσα εδώ αριστερά ή στη γωνία στα κοιλιά. Πού να ξέρω τώρα, να πάω να δω. Νικό, βγάλε μου τα γυαλιά. Κοίτα εδώ να με κάνει το πανίκο την ένταση. Τρελαίνεται. Εδώ μέσα κάτι είναι. Κοίτα σταύρο, έτσι. Και το μαγνητόμετρο και όλα έχουν. Θα τα κλείσω και θα μας τρελάνουν. Τα βλέπω εγώ από ενδείξεις στην οθόνη.
Κοίταξε, εδώ παίρνει έναν στόχο. Αλλά έχουμε δύο παράγοντες μείον. Δύο συνθήκες που είναι λίγο δύσκολες. Η βροχή και ο καιρός όσο πως είναι. Όμως δεν επηρεάζεται τόσο πολύ το μηχάνημα γιατί απορρίπτω και μας δείχνει εδώ πέρα ότι είναι ο χώρος κάπου. Και τώρα θυμήθηκα κάτι για αυτό το χώρο. Θα σου πω μετά. Είπαμε μια μέσα. Νομίζω ότι συνδέονται. Δεν συνδέονται. Όχι, δεν συνδέονται. Με τον Έλλα. Ναι. Πάλι παιδιά εκεί. Στη γωνία, Okay. Μήπως συνδέονται τείχο με τείχο, όχι? Εσύ τείχο με τείχο συνδέεται, δεν συνδέεται. Ναι. Καρφούνε όλο προς τα εκεί. Εκεί, όπου και να το πάω. Εκεί και τα λάντες τα αυτά πράγματα. Να ρίξω λίγο τα μέταλλα. Καλό αυτό δηλαδή τα λάντωση. Καλό είναι. Έχω πάντως πολλά κοινά από πέτρες που έχουν βγάλει τους τείχους, βλέπεις. Να σου πω κάτι, δεν μπορεί να μην έχει ψάξει το μέρος. Δηλαδή, εγώ που είχα κάποιους ανθρώπους που κάνανε παλιότερα στη δουλειά με αρχαίγονους τρόπους, καμία σχέση δηλαδή με τον Αντώνη, και πηγαίναμε σκοτώνομαστε τζάπα, ξέρεις τώρα. Δηλαδή, και εγώ είχα βέργες και έσκαβα πέτρες. Και μου είπε εδώ και μου λέει: δεν είχαν μηχανήματα αγόρι μου, λέει. Τι να δω. Μπορεί να περάσουν να βρήκανε τα επιφανειακά και να υπάρχει άλλο στόχο μέσα. Σίγουρα. Γιατί είναι απίθανο να μην έχει ψαχτεί το μέρος αυτό. Αλλά πώς έχει ψαχτεί τώρα με βέργες, με μαλακίες, με το ένα με το άλλο. Καλά, μπορεί να έχουν έρθει κι άλλοι για να μην το ξέρεις κιόλας. Εννοείται αυτό. Σηκώνομαι όρθιος. Αλλά και σύμβερ να δούμε. Έχεις βάλει τώρα? Έβαλα σήμη. Και τεχνοτροπία όμως προς το χτίζανε. Κοίτα το ασίμι. Δείχνει αλλού. Πάμε να ακολουθήσουμε άλλη πορεία. Κοίταξε, εγώ τώρα έτσι από πρόχειρη ένδειξη. Ασίμι πάει αλλού. Περίμενα. Κάτσε να κρατάω ρε. Δεν μπορεί να λείψει. Θα πέσει, να σου λέω θα πέσει. Κάτσε εκεί. Ναι ρε, μην γίνεις να κάτω. Εγώ δεν βλέπω άλλη ένδειξη εκτός από αυτή. Μία ένδειξη βλέπω. Νομίζω ότι από πάνω πρέπει να σου πούμε. Εδώ δεν βλέπω κάτι. Για πάμε πάνω. Πάμε πάνω. Μα από εκεί να πάει, γυρνάει πίσω. Προς τα κάτω μας πάλι πάει. Όλα από εδώ. Όλα από εκεί πέρα. Όπου και να πάω κατευθείαν εκεί. Εδώ να βάλω και το μαγνητόμετρο.
Δεν είναι ότι. Σου λέω από εκεί, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πάει μόνιμος από εκεί. Άκου, Νικό. Όταν φτιάχνει την εκπομπή, βλέπεις. Ναι. Ναι, είναι από εκεί η εκπομπή. Οπότε αν υπάρχει κάτι είναι από εκεί. Ναι. Αν δεν έχουν πάρει αυτή την ηλικία εδώ κάποιο όντως και το οποίο δεν είναι πολύ μικρό διάστημα. Ή εκτός από ένα, άμα είναι κάποιο μικρό αντικείμενο. Γιατί δεν είναι ο στόχος ο wow, ότι λέω εδώ είναι σίγουρα στόχος, έχει μια εκπομπή, γιατί δεν τον κλειδώνει τέρμα, δεν ανάβει τον ιονισμό, και αυτό λίγο είναι ένα θέμα. Δηλαδή μπορεί να είναι ακόμα και ένα πολύ μικρό αντικείμενο. Δεν είναι το wow ο στόχος, να πω εδώ, είναι μια εκπομπή. Αυτή η εκπομπή τώρα για να δούμε τι είναι η εκπομπή θέλει πιο πολύ ψάξιμο. Είναι κάτι μικρό ή Κάτι μικρό δεν είναι μεγάλο κάτι. ή κάτι πολύ βαθιά. Όχι, κάτι μικρό είναι, ούτε πολύ βαθιά. Τελειώσαμε την έρευνα. Τι, φεύγει! Η πρώτη φάση της έρευνας έχει τελειώσει. Πήγαμε μέρα να δούμε το σημείο, κάναμε κάποιες μετρήσεις, πήραμε κάποιες ενδείξεις, θα πάμε και βράδυ. Έχω πει πολλές φορές ότι καλό είναι αν έχουμε τη δυνατότητα να πηγαίνουμε και βράδυ, μπορούμε να αξιοποιήσουμε καλύτερα τα στοιχεία που συλλέγουμε, ώστε να ξέρουμε αν είναι πραγματικός ο στόχος ή όχι. Θα πάμε το βράδυ, θα χρησιμοποιήσουμε και άλλα μηχανήματα και άλλες τεχνικές, για να δούμε αν όλες αυτές οι ενδείξεις που πήραμε ήταν πραγματικές ή λόγω της κατάστασης που επικρατούσε σήμερα. Είχαμε πολύ βροχή, πολύ υγρασία, είχαμε έντονα καιρικά φαινόμενα με ηλεκτρικά φορτία στην ατμόσφαιρα, οπότε έχουμε μια μικρή επιφύλαξη αν οι ενδείξεις που πήραμε είναι σωστές. Λογικά το συγκεκριμένο μηχάνημα που κάναμε τις μετρήσεις δεν επηρεάζεται από αυτά. Αλλά για να είμαστε σίγουροι και να μην προχωράμε σε μια άδικη ανασκαφή, θα κάνουμε άλλη μια μέτρηση, να επαληθεύσουμε τα στοιχεία που λάβαμε και αν και τώρα το βράδυ εξακολουθούν να έχουμε τα ίδια στοιχεία, θα περάσουμε πλέον στην ανασκαφή. Γενικά το σημείο είναι πολύ ενδιαφέρον. Η ιστορία είναι πάρα πολύ καλή. Τα στοιχεία που πήραμε με τις μετρήσεις των μηχανημάτων ταιριάζουν με τις πληροφορίες που έχουμε, οπότε μένει ακόμα μια μέτρηση. Θα την κάνουμε αργά το βράδυ, θα ξεκουραστούμε λιγάκι. Ο καθένας έχει πάει στο δωμάτιό του, θα ξαπλώσουμε για λίγες ώρες και θα ξυπνήσουμε για να πάμε πάλι προς το σημείο που είναι η έρευνα. Σε αυτή την έρευνα έχουμε και ένα νέο μέλος μαζί μας, ένα νέο φίλο που θέλει να δει το πώς δουλεύουμε, να ζήσει όλη αυτή την εμπειρία και παράλληλα να αποκτήσει την εμπειρία στο χειρισμό των μηχανημάτων που έχει επιλέξει να αγοράσει. Λίγο, να φέρνει, έλα. Πού είναι τον φωναξές? Ναι, δίνεται. Κάτσε, περιμένουμε έξω. Πολλά ρούχα που έχει. Ελάτε μέσα. Όλοι έρθει ο Νίκος, θα φύγουμε. Δεν θα πάρω τίποτα μηχανή. Όχι, δεν είναι. Αυτά έχουμε όλα στα μάξι. Το δικό στο τάμπλετ το πήρες? Όχι, αυτό ρωτάω. Να το πάρεις, βέβαια. Αυτό ρωτάω να πάρω. Το τάμπλετ θα το πάρεις. Τι θα το μαγνητόφωνο το βάλει? Τα έχω όλα μαζί αυτά και τα φορέσω όλα μαζί. Το δάχτυλο μου αρέσει πάντως. Το δάχτυλο ξεχώριασε. Καλλιτεχνικό. Τώρα άλλαξε και θερμοκράτης. Οι μόνοι που είμαστε στην ώρα μας, εγώ και ο Χρήστος. Όλοι οι άλλοι τους περιμένουμε. Ο Νίκος έχει να φορέσει τα πολλά ρούχα, αυτός ο Σόβρακα δεν φοράει. Το λέει ο Κάκαλος. Γράφει. Και πού το ξέρεις ότι φοράει Σόβρακο? Έχω κοιμηθεί μαζί του στο διπλό κρεβάτι. Και κοιμάται γυμνός. Ναι, ο Πούστης. Δηλαδή λεκκώστε και το ανέχεις αυτό το πράγμα. Ναι, μα φοβόμουν κιόλας. Τι μαθαίνει κανείς. Είχε βάλει το σεντόνι γύρω-γύρω και κοιμόταν. Και το κάνω εσύ. Ω, Όλα εδώ μέσα.
Ωραίος. Φορτιστές, φακούς, powerbank, bridge, πολύπιζα, αρχίδια, μύδια. Και έχεις μόνο iPhone, Έχεις iPhone μόνο καλώδια. τα πάντα. Όλα καλώδια έχω. Έχεις και για τα άλλα. Όλα ρε, μέσα. Και εδώ δεν γίνεται. Έχει γίνει ένα λάθος. Έτσι, Αντώνη. Στην οικέτησε μέχρι το 44, μετά. Κάποτε είχε εδώ πέρα λέει 12. Όχι, για τώρα ρε φίλε. Τώρα δεν ξέρω. 2.500 κατοίκους ρε φίλε. Λειτουργίες και το κάναν τώρα. Άντε, μπούκα να πάμε. Πάμε να δούμε το σημείο. Πόση ώρα είναι να πάμε από εδώ? 5 λεπτά. Α, τόσο κοντά είναι. Ναι. Άρα είναι μες στην πόλη ρε φίλε, μες στο χωριό είναι. Όχι, είναι έξω το χωριό. Άμα είναι 5 λεπτά δεν είναι και πολύ μακριά. Εδώ έχεις. Είμαστε οι μόνοι που κυκλοφορούμε το βράδυ, έτσι, εδώ στο χωριό. Και εκεί πέρα, εγώ όταν είχα πάει και έκανα για τις ερευνές μου, Ναι. ανακάλυψα και ένα τούνελ το οποίο τυχαία να πούμε, και βγαίνει ακριβώς κάτω. Θα το δεις τώρα. Μπορούμε να πάμε κι εμείς. Μπορούμε, γιατί δεν μπορούμε. Μπαίνουμε μέσα στο τούνελ. Για να μπούμε στο τούνελ όχι, γιατί τα χώματα είναι λίγο επικίνδυνα. Ας το επικίνδυνο χωράμε να πούμε. Ένα άτομο αδύνατος που χωράει. Εγώ δηλαδή. Και ο Νίκος. Εμείς οι δύο μαζί δηλαδή. Δύο αδύνατοι χωράνε. Δεν ξέρω αν υπάρχει και δεν το έχουν κλείσει τώρα. Καλά, τώρα είτε τα μικρά είτε τα μεγάλα το ίδιο είναι. Φαίνεσαι, δεν μην νομίζω ότι έχεις και διαφορά. Δεξιά να κοιτάτε. Πού είμαστε? Απλά έχουμε χαθεί. Ναι. Πάντως όταν χανόμαστε πάντα μας βγαίνει σε καλό. Έλα, πίσω είναι. Πίσω είναι. Ναι. Περίμενε. Απ' την άλλη πρέπει να πας, απ' την άλλη πρέπει να πας. Κάκαλε, να είμαστε 3 χιλιόμετρα το χωριό, σιγά μου Ρε μαλάκα, έχω έρθει μέρα να πούμε, δεν τα θυμάμαι να πούμε. Και πάνε τουλάχιστον 10 χρόνια που φέρνω. Απ' την άλλη. Και πού να πάω στροφή τώρα. Κάνε αναστροφή απ' την άλλη. Ναι, εδώ πιο κάτω που ανοίγει κάνει μια αναστροφή. Αφού το βρήκαμε. Είναι Google Maps, τεχνολογία. Ναι. Τα γράφει. Μαλάκα, δεν θυμάμαι πού. Το έχω αυτό 10 χρόνια ρε μαλάκα. Και έχουμε και ένα χτήμα εδώ πέρα. Θα μπορούμε να κάνουμε δεξιά. Εντάξει, εγώ το είπα, χαθήκαμε. Άμα χανόμαστε θα μας βγει σε καλό. Πίσω εδώ μέσα. Και δεν έχω έρθει με το δικό μου αμάξι, με έχει φέρει άλλος. Άμα το είχα... Ωραία, τι είναι αυτό? Κουνάβι. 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 Εδώ για κοίτα μέσα. Το βλέπω λίγο. Δεν περιμένω. Και κατέβα στο παράθυρο. Άμα έρθουμε μέρα θα το βρω ρε μαλάκα. Τι μάθουμε τώρα, θα νύχτα. Νύχτα δεν έχω έρθει ποτέ να βρω. Πώς και να γυρίσει κάπου. Το χάρτη που δείχνει. Και ποιο? Ο χάρτης. Δεν σου λέω. Δεξιά είναι πρέπει να πάμε. Είμαστε που όχι ρε παιδιά, είναι πολύ πίσω, το περάσαμε πολύ. Αυτό λέω. Αφού Πρέπει να γυρίσουμε πόση ώρα τώρα. πρέπει να γυρίσουμε. Ωραία, θα γυρίσουμε. Περίμενε. Όπου βρει ανοιχτά. Και εδώ παιδιά είναι διάφορα σημεία. Έχει εδώ αριστερά κάπου. Για προχώρα. Και εδώ έχει 2 ενδείξεις. 2 σημεία. Ναι, έχει 2 σημεία. Εδώ είναι το σημείο ενδιαφέροντος. Κάπου εδώ πέρα είναι μέσα εδώ. Και όχι δεξιά, αριστερά είναι. Μου το δείχνει εδώ πέρα. Λοιπόν, θα γυρίσουμε εδώ πέρα πίσω. Μάλλον καλύτερα να πάμε από εκεί που ξέρει ο Χρήστος. Το θέμα δεν ξέρω Χριστός. Εγώ δεν ξέρω εδώ πέρα. Δεν το θυμάμαι καλά, ρε γάμο την πουτάνα. Θα γυρίσω εδώ πέρα. Εδώ περίμενα, όχι μας ακριβώς εδώ πέρα αριστερά κάτω. Εδώ αριστερά κάτω δεν πάει όμως. Μόνο με ελικόπτερο. Το περάσαμε. Λοιπόν, να γυρίσω εδώ. Αν μπορείς σε παίρνει εδώ να γυρίσει, Δεν γύρνα. μπορώ. Δεν μπορώ να γυρίσω. Τότε πήγαινε όπου βρεις ανοιχτά να γυρίσεις. Δεν πρέπει να έχει τίποτα. Θα φτάσουμε στο διαλυτημάνο. Έχει μια διασταύρωση πιο κάτω, θα γυρίσει Χριστό. Ναι. Πάρε γύρω. Έχει μια διασταύρωση πιο κάτω. Ωραία. Λοιπόν, ένα σημείο είναι εδώ πέρα και το άλλο που είναι πιο κάτω. Α, 13 το κακό. Το... Πού είναι η διασταύρωση ρε πίνα. Θα δεις πιο κάτω.
ξέρει ρε, εσύ τώρα, άμα τα δει και φτάσει εκεί πιο από τα δύο σημεία. Στο σημείο ενδιαφέροντος είναι βράδυ. Είναι δύο, ένα πιο μπροστά και ένα πιο πίσω. Στην ίδια ευθεία ανεμένη περίπου. Εκτός έμενε όλο αυτό το κομμάτι. Πάμε να δούμε στο πρώτο. Γιώργο, όπως πάμε στο πρώτο. Πάμε στο πρώτο να δούμε και βλέπουμε. Τώρα σε λίγο φτάνουμε. Και θα είναι στα δεξιά σου. Ναι. Από πίσω. Ναι. Τώρα βράδυ λίγο δύσκολο να το βρούμε αυτό, αλλά... Άμα δεν ξέρεις ακριβώς. Τώρα δεξιά έχει κάτι δέντρα. Περίμενε. Εδώ δεξιά. Ακριβώς με το περάσει τα δέντρα. Εδώ, φέρ' τον Δεξιά σου, εδώ ακριβώς. Όχι, δεν είναι αυτό που ψάχνουμε. Οπότε δεν είναι τώρα αυτό που ψάχνουμε. Όχι, δεν μπορώ να το βρω γιατί έχω έρθει μέρα και με έχει φέρει κι άλλος. Τώρα να σου πω. Πάμε λίγο να δούμε το υπόλοιπο και το άλλο χαρτί. Τώρα το άλλο θα είναι εκεί που... Εκτός άμα έχει κάτι από πίσω. Ναι. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ είναι μάντρα, μια μάντρα είναι. Όχι ρε, έχει ένα κενό εδώ πέρα. Για κοίτα μέσα. Περίμενε λίγο να κοιτάξω. Ένα κενό. Τίποτα δεν έχει. Τίποτα δεν έχει. Τίποτα, βλέπω εγώ από εδώ. Αυτά τα δείχνουν όλα τέρμα ελληνικά. Μα γι' αυτό που είδα από πάνω δεν έδειχνε κάτι από αυτό. Μήπως έχει μπερδέψει ρε εκεί με αυτό που είπαμε στην αρχή. Μπορεί και να το έχω μπερδέψει ρε. Μήπως σου πω ο Γιώργος αυτό που είπε στην αρχή το όνομα ο Γιώργος. Μπορεί να είναι και αυτό. Είπε ένα όνομα που θα πίσω εκεί που είχα πάει εγώ ήταν τελείως διαφορετικό. Να σου πω κάτι, αυτό πέρα μέσα, τι είναι όμως αυτό πέρα μέσα έχουμε. Όχι, είναι πολύ μικρό γι' αυτό. Όχι. Α. Για δείξτε το Χρήστο αυτό. Αλλά εκεί δεν μπορεί να είναι αυτό που λέει ο Χρήστος. Για κάνει ο zoom. Πού ρε. Μέσα εδώ. Αφού είναι ποτάμι εδώ ρε. Εδώ πάει. Όχι, πού πάμε εμείς στο ρεύμα μέσα πάμε να πεις. Ευθεία μέσα, μάλλον περνάει απέναντι. Ευθεία δείχνει ότι έχει δρόμο. Όχι ρε μαλάκα. Περνάει απέναντι. Κοίτα το ότι είναι ρεύμα ρε. Έχει δρόμο Το απέναντι. χάλασε το ρεύμα. Περνάει απέναντι. Τον έκοψε το ρεύμα ρε παιδιά. Όχι ρε, δεν έχει Άτος δρόμο. ρε παιδιά, φαίνεται εδώ πέρα ο δρόμος. Δεν έχει δρόμο ρε μαλάκα, είναι ποτάμι μέσα. Ναι, διαγώνια λέει. Αλλά δεν μπαίνει τα μάξι τώρα του Χρήστο να πάει εκεί. Να μείνουμε... Υπάρχει δρόμος, αλλά δεν έχει κόψει το ρεύμα. Και άμα λέει 10... Πίσω πάμε με τα πόδια. Πάμε τα πόδια μία. Δεν είναι πουθενά, είναι 50 μέτρα. Σταμάτα λίγο να πάμε εμείς με τα παιδιά. Πάμε πίσω. Πίσω θέλετε. Και εδώ, ας περιμένει εδώ ρε παιδί μου, τι έγινε. Πάμε να πάει πίσω. Δεν βλέπω τώρα να τους φέρει ένα. Δεν τίποτα αυτός. Για καλό και για κακό κλείδωσε το. Ναι, μόνο το μέτρο στο ρεύμα, το χειμώνα. Δεν θα το ρίξουμε. Να σου κρατάω κάτι. Όχι ρε, σιγά, τι είμαι καμιά... Δεν περνάει και τα μάξια από εδώ με τίποτα. Όχι ρε, πού είναι το ράξι. Πού να περάσεις από εδώ. Του Χρήστου φεύγετε του. Τον κάκαλο χάσαμε. Δεν τον βλέπεις να την πάξει ο γήινη. Δεν πρέπει να είναι εδώ. Δεν πρέπει να είναι. Αυτό που ψάχνουμε. Αλλά αυτό ψάχνουμε μάλλον. Ένα σημείο εδώ αριστερά υπάρχει. Για την δεξιά πλευρά. Το βρήκαμε. Ναι. Δεν ξέρω αν αυτό που λέει ο Χρήστος τώρα. Αυτό δείχνει. Αυτό λέει. Ναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Αλλά αυτό δεν μοιάζει για αυτό που λέει ο Χρήστος. Δεν είναι αυτό, παιδιά. Μπράβο ρε Νίκο. Όχι ρε, μαντρί είναι. Άλλο να το κάνουμε. Εγώ δεν βλέπω ούτε στο ΕΣ να έχει ούτε τίποτα. Εξωτερικά να δούμε. Και απόκριση. Δεν είναι τώρα που φαίνονται οι φακοί.
Και πως φωτίζει εδώ τώρα από... Η λάμψη, Βέβαια. Γιατί φαντάζομαι ότι τα πάντα είναι το απόλυτο σκοτάδι εδώ και ξαφνικά φέγγει ένα μέρος στο πουθενά. Αυτό είναι το σημείο, αλλά... Ακούστε ησυχία. Από εδώ δεν ξέρω τι παίζει. Βλέπεις φωνές. Για κάτι ησυχία. Φωνές ακούγονται. Κάτι ησυχία, μου φωνάζετε. Νερό, νερό. Νερό, ναι. Νερό. Βήματα ακούτε. Εδώ είναι το σημείο. Χαλάτε. Δεν είναι νερό που ακούγεται, το πετρέλαιο. Ή ρεύμα είναι. Νερό, νερό πρέπει να είναι πίσω να περνάει νερό. Εσύ είπαμε κάτι ρεύμα. Τ' άκουσες? Τι λέει. Καλώς θα μείνει στα μάξι. Τι λες τώρα από την μητούρα εδώ πέρα. Έχουν ανέβει πάνω μου από ό,τι αράχνη θες. Έχει άλλο από εκεί μέσα. Λάτε από εδώ ρε. Βρήκαμε τη... Το βρήκαμε. Αυτό ήταν. Δεν έχει μείνει τίποτα όμως, Δεν υπάρχει περίπτωση να έχει τούνελ από κάτω αυτό το πράγμα. Ακούγεται ένας θόρυβος σαν νερό ρε. Ξέρεις τι είναι αυτό? Το ρέμα περνάει. Το ρέμα είναι, ρε. Το ρέμα είναι. Να σου πω ρε δε Χριστό. Αυτό το σημείο μας έχει πει έχει οροφή. Ναι, Είχε πέσει. έχει πέσει η οροφή και μέσα. Πού το προσδιορίζεις εσύ? Το τούνελ πού το προσδιορίζεις? Έχει ένα τούνελ μπροστά. Από εδώ άμα πάμε, ήρθαμε από τη γέφυρα. Εμείς πήγαμε προηγουμένως εδώ. Ναι. Άρα αριστερά πήγαμε. Πάμε δεξιά. Δεξιά. Δεξιά περάσαμε τη γέφυρα. Και ελεύθερα. Ξέρεις το τούνελ Χρήστο που μας ανέφερες, η περιγραφή σου μοιάζει με αυτό που πήγαμε. Έχει και ένα τούνελ μπροστά. Μπροστά δεν είδαμε κάτι, τώρα είναι και βράδυ, δεν μπορούμε να δούμε πολλά πράγματα. Αλλά πιθανόν αυτό που λες, επειδή έχουν πέσει πολλά μπάζα πάνω, αν είχε μικρή είσοδο να μην φαίνεται τώρα και να θέλει ή να είναι γύρω από αυτό. Έχει μικρή είσοδο, δεν αφοράγες. Δεν μπορεί να το δεις τώρα το βράδυ. Όλο το κεραμίδι και όλο τα ξύλα είναι από πάνω. Έχει πέσει όλη η σκεπή και Ναι, εκτός ναι. από αυτό έχει και άλλα μπάζα. Έχουν πετάξει ξύλα, έχουν. Εδώ είχαμε και ένα χτήμα εμείς και το είχαμε ξεκολλιάσει, το βρήκαμε σκαμμένο παντού. Το έχουν λελατήσει εδώ πάντως να ξέρεις, Ναι. δεν υπάρχει κάτι. Ναι. Και εδώ ο Χρήστο τι λέει η ιστορία τώρα?
Εδώ λέει ότι ήταν χάνη επί του τουρκοκρατίας και σταματάγανε τα ζώα να ξαποστάσουν και τέτοια. Και το χρησιμοποιούν πριν έρθουν οι Γερμανοί στο χωριό. Και τι έχει ακουστεί δηλαδή, ότι υπάρχει ενδιαφέρον εδώ? Ναι. Εδώ από ντόπιους ή υπάρχει ιστορία πραγματική? Εδώ με έφερε ένας ντόπιος, εμένα ας πούμε εδώ πέρα. Ναι. Πήρα κάτι ενδείξεις από μακριά και όταν πήγα στο σημείο που μου έδειχνε η πορεία της Βέργας, δεν βρήκα και σκάψιμο εκεί πέρα. Τώρα... Ναι, αλλά έχουν κάποια ιστορία αυτοί ή έτσι ρε παιδί μου ψάχνουν στο βρόντο επειδή τους κάρφωσε? Όχι, επειδή... Πίνανε τσίπουρα στο καφενείο και σου λέει κάτσε να πάω να άκουσα και κάτι εδώ. Ή όντως έχει πει ιστορία? Έχουν ιστορία για τουρκικά. Και εδώ τώρα τι είναι, χάνει αυτό εγκαταλειμμένο τελείως? Εγκαταλειμμένο τελείως, ναι. Το έχουν ψάξει? Ναι, είναι ψαγμένο, ναι. Το έχουν ψάξει ποιοι, εδώ οι ντόπιοι? Οι ντόπιοι, ναι, χωρίς μηχανήματα. Αρχίδια, χωρίς μηχανήματα, χωρίς τίποτα. Ναι, χωρίς τίποτα. Καλά, εντάξει, άρα και μηδέν, δεν έχουν ψάξει τίποτα. Δεύτερη μέρα, η ώρα είναι 5:30 ώρα το πρωί, έχουμε ξυπνήσει όλοι, και ο Γιώργος και ο Νίκος, και περιμένουμε τον Χρήστο να έρθει να μας πάρει. Θα πάμε πάλι ξανά στο χτεσινό μέρος να ξαναπάρουμε άλλη μία μέτρηση πριν ξημερώσει, ώστε να δούμε αν τα στοιχεία που έχουμε συλλέξει την προηγούμενη μέρα είναι και σήμερα το ίδιο έντονα, ώστε να προχωρήσουμε στην ανασκαφή. Ήρθε και ο Χρήστος. Βάζει τα παπουτσάκια του. Νονού τα παπουτσάκια. Τον νονού. Άντε, είστε έτοιμοι? Νίκο! Άντε μπρε! Έλα. Άντε, πού? Καλημέρα, πού είναι? Έτοιμοι? Έξω γράφει 3 βαθμούς. Καλημέρα. Πόσο έχει? 3. 9 μου γράφει τώρα. 9. 3 λέει. Βάλτε σε όλα που βανίλα καλά. Πάμε παιδιά. Τα πήραμε όλα. Να σας πω κάτι. Τους ανιχνευτές. Ρε εσείς. Τους ανιχνευτές τους πήρατε? Τα έχεις πάρει όλα? Ωραία, πάμε, φύγαμε. Πάμε και πάμε. Να τα τραβήξεις τα μέσα στο κρεβάτι. Όλα τα ωραία είναι. Την κεραία γιατί βγάλετε, μην τη βρούνε την κεραία? Μην βρούνε την κεραία. Βέβαια, χωρίς κεραία. Πάρτε ρε, πάρτε λίγο. Εντάξει, μην τα παίρνεις όλα, πάμε. Θα πάρουμε και τα παιδιά. Εγώ έψαχνα το χθες βράδυ στο σπίτι ρε μαλάκα. Δώσε με στα μάξι. Και δεν το έχω αφήσει στα μάτια πίσω. Πώς το έχεις βάλει πουθενά? Όταν στο δωμάτιο δεν άφησες κάτι, πήρες το δωμάτιο, δεν άφησες κάτι. Εγώ πάντα θυμάμαι ότι από το καφέ. Στο καφέ το είχα, ναι. Το είχες και το πήρες μετά. Γιατί το Αν έχεις... το είχα αφήσει μετά το καφέ που πήγαμε. Σπίτι δεν πήγαμε. Ήρθαμε εδώ, Ναι. αφήσαμε τα πράγματα. Α, πώς τα αφήσατε εδώ τα πράγματα μέσα πουθενά? Όχι, που πάνω στο κρεβάτι ήταν. Πώς είναι μέσα εδώ πουθενά? Δεν είναι ρε πιθανό. Ξαναψάξω. Θα πάμε σπίτι μετά να δούμε πώς είναι. Να δεις σπίτι στα δωμάτια. Άντε, μπούκατε μέσα. Τώρα ό,τι και να είναι. Μαλάκες, δεν κοιμήθηκα καθόλου. Εγώ πολύ λίγο. Σίγα ρε, ανέβαζε Πώς θα κοιμηθώ? 3,5 ώρα story.
2,5 ώρες ώρα. Εγώ κοιμήθηκα 3 ώρες ύπνο. 8,5 βαθμούς μου δίνει τώρα. Δεν έχει 4. Κάτσε να το πάρω τηλέφωνο στον αέρα. Φτιάξε κανένα καφέ. Καφέ θα γυρίσουμε πούμε στον αέρα. Αυτός δεν έχει καφέδες ρε μαλάκα πάνω τίποτα. Δεν έχει καφέδες. Καφέδες και τι πουλάει εκεί πέρα. Ελληνικό και τέτοια. Ελληνικό. Γιατί. Φτιάξε ελληνικούς. Δεν είναι καπουτσίνο. Καλά, σε όταν πάμε να φτιάξει και τους στην Κατουρό. Είναι καπουτσίνο λάτε. Στέβια. Θα πάμε κατευθείαν και μετά να γυρίσουμε κάτω στο χωριό. Όχι ρε, πάμε να πάρουμε ένα καφεδάκι να πιούμε. Δεν μπορώ να λειτουργήσω χωρίς καφέ. Να πιούμε ένα καφέ και πάμε. Να πάμε και την ψωλιά με τον κρυό. Μην πήρες τα μάξι. Να μας φάει. Τώρα καρότσα πάνω που... Ελάτε όλοι μέσα. Αν το πάρω τηλέφωνο και δεν το σηκώσει, τι θα κάνουμε. Τι γαμίσαμε. Γι' αυτό και πάρ' τον τώρα πριν... Γι' αυτό λέω να πούμε. Γιατί Αλλά... αυτός εχθές 12 ώρα που τον ξαναπήρα μου λέει δεν έχω τελειώσει κακά. Ναι, αλλά υποτίθεται ότι... Ότι ήρθαμε πρέπει να του κάνουμε πέφτεις μια χαντάκι, πας για χαντάκι, Χριστό. Ή σταμάτα και πάρε τηλέφωνο ή... Πες το στην κουβέντα. Πας κάτω τώρα. Δεν πειράζει, ακόμα καλύτερα. Με τον πάμε θα συνέλθει. Και πίνει κιόλας, να πούμε άμα έχει πιει. Είναι το πρόβλημα βαρύ μου φαίνεται. Έλα ρε, καλημέρα. Εγώ τώρα ξεκινάω. Όταν φτάσει στο διάσαλο Ας πούμε πιούμε ένα καφέ πες το. έχεις κανένα καφέ να πιούνε που θέλουν τίποτα στο μαγαζί. Θα περάσω από το μαγαζί. Εντάξει, έγινε. Έλα, γεια. Στο μαγαζί ρε πάμε κατευθείαν. Δεν την έχει πείσει τη μηχανή από χθες μου λέει. Το ξέρα λέει. Μετά την έχει γιατί έχει καπουτσίνο και τέτοια. Ναι, έχει. Έλα Χριστέ και Παναγία μου. Μηχανή όλοι τίποτα. Τώρα θα φτιάχνει καφέ αυτός βαπορίσιο εκεί πάνω. Τι θα φτιάχνει τώρα. Θα πιούμε ελληνικό να είμαστε σίγουρα απ' έξω. Μην έμεινε στο μαγαζί αυτός. Όχι, ρε, μένει κοντά από το μαγαζί. Και κάνα μπουφανάκια με το περισσεύει. Κάνα κασκολάκι. Καμιά κουβέρτα. Γιατί αφού έχεις φέρει μαλάκα, δεν έχεις φέρει. Τίποτα δεν έχω Υγρασία φέρει. κάτω, Τίποτα δεν έφερα. Πίστευα ότι Σεπτέμβριος είναι. Ναι, Πόσο κρύο να κάνει. Πόσο, ναι. Τώρα λέει 5 βαθμούς εδώ. Τώρα θα λέω εγώ 3 βαθμούς, είμαι κορεδεύει. Στην καρότσα πάνω θα φτάσετε 0, έτσι να το ξέρετε. Καλά, εγώ 3. Κορεύει τον κάκαλο. Θα ξαπλώσουμε πίσω μας να κόβει ο αέρας γιατί Βάλε όρθιο το κάκαλο να βαστείτε, καθίστε από πίσω του. μαγκές δεν έχει τώρα. Κάνε λίγο υπομονή. Εντάξει, φίλε. Βρήκαμε την πηγή τώρα και δεν θα ρωτήσουμε τα βασικά. Τώρα λίγο ηρεμία. Απολαύσουμε το καφεδάκι μας για να πάμε. Εγώ όμως δεν έρχομαι μαζί σας. Όχι τίποτα, έχει μέσα πολλά προσωπικά δεδομένα. Ναι, να τα δεις στο ίντερνετ. Τουλάχιστον να κλείσει, να από μπαταρία να ξεμείνει. Ναι, γιατί δεν το βάλει να φορτίσει. Δεν έχεις κωδικό. Έχω ρε μαλάκα που κάνεις μία έτσι και ανοίγει να. Έλα ρε τσιγκούνι. Άντε πάμε παιδιά. Α, για τόση απόσταση ήταν όλη η ιστορία. Ναι, ρε μαλάκα. Βασικά να πούμε το χωριό ήταν εμάς. Έλα αγόρι μου. Πρωτοάνελ. Έλα, μην τα σπάσουμε μαλάκα. Ναι, εντάξει.
λίγο πρωτού ανέβει, αλλά λίγο κρατά. Θα κλείσουμε εδώ. Συγγνώμη, γκολώσει. Και λάδι φαγητού. Είναι το... Νίκο, κάνε πίσω λίγο. Όπα! Και φύγε. Φαντάζομαι δεν έχει για λόγο καθυστέρηση. Όχι ρε, δεν μπορείς εκεί. Όχι ρε, πιο δόθε ρε. Όχι, άστονο. Έλα, να στείλω στον πόρτα. Ακούμπα στην πλάτη του ρε μαλάκα. Αυτό μπορεί να πατήσει το και να φύγει έτσι. Καθίστε και δύο στην πλάτη σας να κουμπίσει έτσι. Πάρε από εκεί το τέτοιο ρε μαλάκα. Ας να κάνεις αλμπά. Έλα μωράκι. Θα κάνεις άλλο. Σαν το μορτάλι θα κάνει αυτός. Ναι, όλα τα πάρουμε. Φέρω μου και εμένα τη μια βαλίτσα να... Η κεραία είναι πάνω το χάρτινο, ναι. Προχωράτε. Δούμε αν όλα συμπίπτουν στο ίδιο σημείο. Εκεί επιβεβαιώνεται στόχος. Gold. Ωραία. Να σου πω κάτι, βάλε τη λειτουργία κόμπας. Κάτσε να φτιάξουμε. Gold. Κλασικό έχει. Κόμπος. Κόμπα. Ωραία. Για πάμε στην έρευνα. Κάνε εσύ όπως κάνεις έρευνα. Κάνε έναν κύκλο γύρω. Κοίτα, ανίχνευσε, είδες, έκανε ανίχνευση στο χώρο γύρω που κάνουμε την έρευνα όλο εδώ. Παίρνει εκπομπές, την καρφώνει εκεί. Εκπομπές, πάει εκεί. Προχώρα λίγο, για κάνει ένα έτσι σιγά σιγά να δούμε. Παίζει ρόλο και η ώρα, την μπορεί να την παίρνει την εκπομπή από αλλού τώρα. Θέλει λίγο, Γιώργο, να μην κάτσε ποτέ σε ένα σημείο. Να παίρνεις από διάφορα σημεία. Για να μπορείς να... Οι εκπομπές δεν βγαίνουν σε ευθεία γραμμή, βγαίνουν σε μια δίνη συχνοτήτων. Άστο να κάνει όπου θέλει ανίχνευση.
Πρόσεχε μην υποχωρήσει εκεί. Όσο πιο μακριά φέξετε το σημείο εκπομπής, τόσο πιο καλά υπάρχει έλξη. Γιατί είναι αποστάσεων και θέλουμε να πιάσουμε από την αρχή την εκπομπή για να μας οδηγήσει. Εμείς κάτσαμε μέσα στον κύκλο τώρα τον εκπομπών. Πάντα κλείνεις το μηχάνημα όταν θες να ξανακάνεις, κλείνεις να κάνει reset, να κάνει ένα reboot δηλαδή. Πάντα παράλληλα με το έδαφος λίγα δευτερόλεπτα. Περιμένεις λίγα δευτερόλεπτα να αρχίσει το μηχάνημα να λαμβάνει σήματα. Έλα. Και η πλάτη στο βορρά. Ναι. Αν και δεν είναι τώρα τόσο απαραίτητο αυτό. Οι ρυθμίσεις θα τις ίδιες, αφού θέλουμε για γκολ, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Το χέρι σου μπορεί να το έχεις λίγο πιο εδώ, μην το κουράζεσαι. Ναι, για να μην βρίσκει. Άλλαζε σημεία μόλις λίγο, να δεις πού θα πιάσει καλύτερα εκπομπή. Όπου πάει οδήγα, ακολούθα. Μην φύγεις από κάτω, μην πας πιο κάτω, γιατί είσαι το χάος από κάτω. Έχει 15 μέτρα. Βλέπεις είναι που πιάνει την εκπομπή. Η εκπομπή δεν είναι σταθερή σαν ρεύμα. Γι' αυτό προχωράμε γύρω γύρω από το σημείο να δούμε που την πιάνουμε καλύτερα. Εδώ τώρα είναι πιο εξειδικευμένο μηχάνημα. Μπορούμε να επιλέξουμε τις συχνότητες. Εδώ μπορούμε να επιλέγουμε την ένταση του σήματος, να διαλέγουμε μόνο τις μεγάλες εκπομπές ή τις μικρές εκπομπές. Έχουμε διαφορετικό τρόπο ανίχνωσης. Δίπλα έχω ρυθμιστή που μπορώ να κάνω πολύ ευαίσθητο το μηχάνημα και να μην το κάνω ευαίσθητο, να μειώνω την ευαισθησία του. Οπότε μπορώ να καταλάβω λίγο τις δυνατές και τις ασθενές εκπομπές. Κάτι που δεν μπορεί να το κάνει το άλλο μοντέλο, έτσι. Το άλλο μοντέλο θα σε πάει, θα πιάσει μια εκπομπή και θα σε πάει στο σημείο. Εδώ θα το διαλέξει κιόλας. Οπότε, αλλά ό,τι και να διαλέξω εμένα εκεί μην πάει. Θες να το δουλέψεις λίγο να καταλάβεις. Το βλέπω. Θα το δώσω σε λιγάκι να το δεις. Αλλά περίμενε, στην αρχή έδειχνε από εδώ και με πήγαμε εκεί, κόλλησε από εκεί. Θα σου πω γιατί μπορεί να υπάρχουν και άλλες εκπομπές στο περιβάλλον χώρο. Σίγουρα. Στο χώρο που ερευνάμε μπορεί να έχουμε και άλλες εκπομπές. Εμένα κοίτα πίσω όπου και να το πάω. Αν του δώσω, κλείσω και δεν το κάνω ευαίσθητο, γυρνάει κι αλλού. Μόλις το δώσω, κοίτα κλείνει πίσω. Μόλις του δώσω ευαισθησία full, κλείνει πίσω. Γι' αυτό λέω τι σημαίνει ότι μπορεί να είναι κάτι πολύ μικρό. Δεν είναι κάτι μεγάλο. Γιατί στην έντονη ευαισθησία είμαι εκεί. Όταν μειώσω ευαισθησία, το άλλο το κάνει το control αυτόματα. Δηλαδή, ό,τι μπορέσει είναι σαν ένα αυτόματο μηχανάκι και με ταχύτητες μηχανάκι. Εδώ το παίζω εγώ όπως θέλω. Όταν το δίνω, όταν το μειώνω, Ψάχνει από εκεί. από εκεί. Από εκεί τι σημαίνει τώρα δηλαδή. Όπου πιάνει εκπομπή, ρε παιδιά. Όχι, είναι κάτι μεγαλύτερο από εκεί. Πιάνει την πρώτη εκπομπή και μετά σε πάει στην άλλη και στην άλλη και στην άλλη. Όσες εκπομπές έχει θα σε πάει. Okay. Γιατί δεν βρίσκει κάποια έντονη να κλειδώσει και να το κρατήσει εκεί. Σου παίρνει μία που είσαι κοντά, πας πιο μακριά, σου παίρνει άλλη εκπομπή. Πας πιο μακριά, άλλη εκπομπή. Όπου βλέπει σήματα. Αν ήταν κάτι πολύ έντονο, θα φτάσουν μόνο εκεί, πουθενά άλλο. Γιατί θα ήταν το πιο ισχυρό σήμα. Εκεί να πήγαινε, θα πάλι πάλι πίσω. Εδώ το κάνω εγώ ευαίσθητο και πιάνω την πιο έντονη. Στην ουσία του βάζω πολύ ευαισθησία.
Οπότε το σήμα που υπάρχει εδώ, το πιο έντονο, Κλειδώνει. έλα λίγο εδώ δουλέψεις να δεις. Δεν σου βάζω ήχο για να μην σε τρελάνει. Λοιπόν, εδώ αυξάνεις το σήμα, μειώνεις το σήμα. Πάλι εδώ είναι εγώ. Το βάζω εγώ στο ευαίσθητο. Πολύ κρύο, Ναι, τη δροσιά του. Υγρασία έχει. Τώρα είναι που έχεις βάλει το ευαίσθητο. Στα αποστάσεων δεν κάθεσαι ακίνητος, δεν είναι τοπικό. Okay. Γυρνάς να πάρεις την εκπομπή, που είναι η εκπομπή σου. Παίξε με την ευαισθησία τώρα. Τώρα έχεις πάρει άλλο σήμα. Παίξε τώρα με την ευαισθησία. Γέμισέ την και άδειασέ την να δεις. Τι θα σου κρατήσει. Κι άλλαζε σημεία λιγάκι. Να φέξεις τις γραμμές εκπομπών. Κοίταξε τώρα για να καταλάβεις λίγο το μηχάνημα, τι πληροφορίες. Κάνε πιο κάτω το χέρι σου, να στήξω κάτι. Κάνε πιο κάτω το χέρι σου. Εδώ το μηχάνημα σου λέει όλα τα σήματα. Τι βλέπει. Το πόσο. Δεν έχουμε κλειδώσει τη μονοχρυσό, τα βρίσκει όλα. Εδώ σου λέει την υγρασία, την ένταση του φωτός, σου λέει τα σήματα πόσο έντονα είναι. Γενικά σου δίνει πληροφορίες. Έχει GPS, έχει να επιλέξει το μέταλλο, έχει γενικά πολλές επιλογές. Δίνει, βάζει στο χρυσό τώρα όμως. Τώρα του έχουμε βάλει επιλογή χρυσού. Gold. Αν θέλουμε, τα αλλάζουμε την επιλογή. Είναι και το GPS που μπορούμε να το βάλουμε σε λειτουργία για να αποθηκεύσεις συντεταγμένες ή να ξέρεις που είσαι. Και δίπλα στο κουμπί αυτό τώρα που φτιάχνεις είναι το κάνεις ευαίσθητο ή όχι ευαίσθητο. Δηλαδή φτιάχνεις, ρυθμίζεις την ευαισθησία πόσο έντονο να είναι το μηχάνημα, πόσο ευαίσθητο. Στο τέρμα από κάτω τι είπαμε ότι είναι από εδώ, τέρμα πίσω. Εδώ, κοίταξε εδώ. Εδώ αυξάνεις. Το έχεις αυξάξει. Εδώ μειώνεις. Okay. Το ότι μειώνεις μην νομίζεις ότι αλλάζει τη λειτουργία του μηχανήματος. Απλώς απορρίπτεις τα σήματα τα. Τώρα εδώ στο χώρο που μας τραβάει κάτω. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε κάτι έντονο. Δηλαδή οι ενδείξεις που πήραμε χτες ήταν εκεί που ήμασταν σωστές. Εδώ πάλι σωστές, αλλά είναι ασθενές τα σήματα. Δεν είναι κάτι που να κλειδώνει και να πούμε wow, εδώ είμαστε. Εδώ μπορεί να έχει κάποια. Εδώ πιάνει αποστάσεις τώρα 5-6 νομίσματα και. Εδώ πιάνει 1000 μέτρα απόσταση αυτό. Ξέρεις που μπορούμε να έχουμε φτάσει τώρα. Να πάω στην πλαγιά κάτι. Ναι. Εδώ είναι ασθενές τα σήματα. Μπορεί και εδώ που έχουμε την κατεύθυνση. Ναι, όπου είναι θαμμένο. Όχι, δεν πιάνουν ένα κέρμα αυτά. Πάνω από 500 γραμμάρια. Είπα, ο Χρήστος τώρα λέει ότι του ήρθε το κεφάλι. Θέλει μια μάζα να είναι. Τώρα πόσο μάζα εξαρτάται τις εδαφικές συνθήκες, εξαρτάται τη θερμοκρασία που έχει, υγρασία. Παίζουν πολλά παράγοντα. Σε γκολ. Όχι. Έχει άλλη λειτουργία για κενό. Και τώρα εκεί που πάει αλλάζει πάλι τα δεδομένα. Τον κοινάνε προς τα πίσω. Κάτι εδώ μέσα γίνεται. Έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ τώρα από τις ενδείξεις. Κάτι εδώ μέσα. Εδώ μέσα είναι τα πιο έντονα σήματα και σου σε βγάζει και σε άλλα σήματα. Δεξιά-αριστερά. Για φέρε μου λίγο, Γιώργο. Το έχω βάλει να πας εδώ. Να πας στην κορυφή, να κάνεις ταύρο. Πώς και κλειδώνεις, δηλαδή σιγά σιγά το κλειδώνεις το. Κλειδώνεις το στόχο σιγά σιγά. Κοίτα με το που του δίνω. Μόλις παίζω με την ρύθμιση αλλάζει κατεύθυνση συνέχεια. Ήδη πιάνει πιο. Εντάξει, πιάνει τώρα σήματα εδώ, αλλά δεν έχουμε κάποιο σήμα που να πούμε wow. Ωραίο μηχανικό βάζεις αυτό. Βάλε χαλκό και τέτοια.
Μπρονζέ. Να κλείσω και να ξανανοίξω πάλι, όχι. Καλό είναι να κλείνεις και να ξανανοίγεις κάθε φορά. Όχι, για να τρώει. Για να κάνει το reboot σε περίπτωση που κολλήσει κάτι. Θα βουριαστείς, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα φύγει η πέτρα αυτή που πατάς. Καλά. Κανόνες θα φύγεις από κάτω, Θα φωνάξουμε την ΜΑΚ μετά. Είσαι σε συγκεκριμένο σημείο. Λέει πίσω. Εκεί, Οπότε εκπομπές. Δεν κολλάει. Δηλαδή πάει εκεί γύρω-γύρω και θα κολλήσει. Υπάρχει λόγος πάει εκεί. Σίγουρα. Ωραία. Κάνει τη γύρα του. Ναι, ανιχνεύει και μετά πάει και κολλάει. Πώς σου φαίνεται? Είδες, φτιάνει και από εκεί πέρα. Δεν είναι τράβα. Να δείξουμε ότι ήταν ένα ατύχημα και το ρίξαμε εμείς. Α, καιρός του, δώσ' του μία τώρα. Όχι ρε φίλε, έχουμε στοιχεία. Αλλά δεν χρειάζεται, καιρός, θα πέσει μόνος του. Γιατί γενικά θα λέει το ρίξαμε. Όχι, εσύ ανέβηκες και ήσουν αέλουρος. Και μας το έπαιζες ότι ανεβαίνεις. Για κατέβα τώρα. Κοίταξε, από μπροστά 6-20 μέτρα να πέσει κάτω. Χριστό, εδώ εμένα πρόσεξε. Από μπροστά έχεις επιλογή 20 μέτρα. Από εδώ είναι 1,5-2 μέτρα. Ναι, αλλά ας προς τα πόδια μου τότε. Από εκεί δεν θα καταλάβεις τίποτα. Αυτό είναι τσακαλάκι τώρα. Κοίτα το τσακαλάκι, κοίτα το. Ας το να πες να γελάσουμε ρε. Όχι ρε το κακαλάκι μας ρε, τι θα έχουμε μετά. Δεν θα έχουμε μπάτλερ μετά. Μετά που θα βρούμε μπάτλερ. Πώς το βλέπεις? Αγαρά. Εσύ, αυτό θέλουμε να κολλάει. Οπότε πάμε για το δεύτερο σχέδιο.
Θα βάλεις το σκάν. Ναι, Μια μικρή επιβεβαίωση θέλουμε. πάμε. Θέλω να δείξω και τον Γιώργο λίγα πράγματα. Βάζει βήματα τον εδώ. Εδώ, βάζει βήματα. Λες, τι θέλουμε, τι έχουμε. Όχι ρε, περίμενε ρε, μην πας τόσο γρήγορα. Πας πήγε σάρωση. Εντάξει, πας in. Ωραία. Μην πατάς τίποτα. Πας εδώ στο μη που λέει πάνω. Ωραία, ραγδιόμετρο. Μπράβο. Πας τα βήματα να φτιάχνεις. Κατέβασε το αυτό κάτω. Αυτό δεν έκανα. Λοιπόν, 7x7. Μια χαρά είναι. Κανονικά το καλύτερο είναι από 10 πάνω από 10 για να βγάζει καλό σκανάρισμα. Και στο 5x5 ή στα λίγα δεν στο βγάζει καλά. Δεν προλαβαίνει το ραδιόμετρο. Οι κανόνες τι είναι τώρα. Πάντα ξεκινάμε το σκανάρισμα από αριστερά προς τα δεξιά. Και πάντα ο βορράς στην πλάτη μας. Θα έρθει στο μαγαζί να σου μια πηξιδούλα να κωδήσεις εδώ. Έχω, ίσως. Να την κολλήσεις εδώ πάνω την πηξιδούλα. Το έχω μέσα. Εκεί μέσα δεν βολεύει. Όχι, δεν το έχω μέσα για τη βάλω. Είναι η δύση, ο βορράς είναι πάνω. Ωραία. Το βορρά την πλάτη, εδώ μέσα. Πάμε. Ποιος έχει το φωτιστικό? Το φωτιστικό σε να το δώσω. Νίκο, το φωτιστικό το έχεις εσύ? Νίκο. Νίκο σε ρωτάει ρε. Ναι, το έχω, sorry, ναι, έλα. Έχουμε βάλει βήματα, έχουμε βάλει. Κοιτάξτε το χώρο, γιατί το χώρο δεν είναι 7 βήματα. Εδώ τώρα θέλεις 5x5 αναγκαστικά. Αυτό του κάνω. Νίκο, φέρε μου το φως. Πάμε στο συν ξανά, στην αρχή ραγδιόμετρο. Κατέβασε το βιλάκι κάτω. Ούτε με και πάρα από εκεί. Σταμάτα ρε Χριστό. Μείον. 5, οκ. Και φύγει από κάτω. Πάτα πάνω. Και οκ. Πάτα εντάξει. Ωραία, έχουμε 5x5. Μας πέταξε έξω τώρα, ναι. Ξαναπάμε. Θα βγάλω αυτά τον έξω. Έλτα αυτά. Πότε ήταν την εκεί. Έχει χαιρετήσει όλοι. Ωραία. Έχει χαιρετήσει. Λοιπόν, τώρα, εδώ όπως είναι το ραγδιόμετρο, πάτα ένα σκανάρισμα για να μην το χάσουμε. Λοιπόν, όπως είναι το ραγδιόμετρο, θα το κολλάς εδώ στο πόδι σου, εδώ, θα το βαστάς εδώ, κάνε ένα βήμα μαζί με το μαγνητόμετρο, εκεί. Κάνε ένα βήμα, εδώ, πιο μεγάλο βήμα θα κάνεις. Λίγο ακόμα βήμα. Θα είναι 30 εκατοστά το βήμα, εκεί. Ίσια το ραγδιόμετρο, ευθεία, γι' αυτό σου βάζω στο πόδι σου, για να μην χάνεις την ευθεία και πατάς σκανάρισμα. Κάνεις ένα βήμα, σήκωσε το πόδι σου, μην το σερνείς, σήκωσε το, δεν τα φαινείται. Εκεί, ευθεία, φτιάχνεις το ραγδιόμετρο ενώ είναι ευθεία, πατάς σκανάρισμα. Μην το φοβάσαι. Εκεί. Έπρεπε να το πάρουμε λίγο από πιο πάνω, δεν πειράζει. Άλλο ένα. Εδώ. Κατάλαβες γιατί σου λέω πιο μεγάλα βήματα, γιατί τώρα καλύψαμε 5 βήματα, ούτε σε 20 εκατοστά. Τώρα πρέπει να κάνεις ένα βήμα εδώ, άνοιξε το βήμα στο έτσι, εκεί. Πατάς καν, να έρθεις να σου δώσω το τρεμάς πάνω σε αυτό. Πίσω ένα βήμα, προσπάθησε να κάνεις τα ίδια που κάνεις, εκεί, να κουμπάει κάτω. Πίσω ένα βήμα. Άλλο ένα, το βαστάω εγώ, μην φοβάσαι. Άλλο ένα, όταν δεν έχεις δείχνει, Δεν το χάνεις. το χάνεις. Για να μην το χάνεις και την ευθεία του ραγδιόμετρου, πάντα το κολλάμε στο πόδι μας και κάνουμε αυτό το πράγμα. Ένα βήμα. Οκ. 2 βήματα. Πάντα με το πόδι αυτό μπροστά θα πηγαίνει. Τώρα πάμε δεξιά πάλι. Τώρα, πας ένα βηματάκι έτσι. Ωραία. Αυτό είναι πρόχειρη λύση όταν δεν έχεις δίχτυ και όταν δεν μπορεί να βάλεις δίχτυ. Κανονικά πρέπει να βάλεις δίχτυ πάντα. Πάμε. Πάμε. Μην το σέρνεις στο πόδι σου, σήκωνε το κανονικά και σήκωνε και το μαγνητόμετρο. Δεν πάθαινε τίποτα. Θέλουμε τα σκανάρι να είναι κάτω. Αυτό το πόδι πάντα θα πηγαίνει μπροστά. Αυτό. Μπράβο. Άλλο ένα βήμα μπροστά. Εκεί. Άλλο. Στο πλάι τώρα. Πάμε πίσω ένα. Δώσε κεφάλι. Είσαι και ψηλός. Ένα βήμα πίσω. Πάμε.
Ωραία. Το πλάι τώρα. Και θα σου εξηγήσω μετά κάποια πράγματα. Πάμε. Πάμε. Θέλω εδώ που νικοτρώνει για Δεν αυτό. πειράζει. Προχωρά. Πέρασε την. Πέρασε την. Πέρασε την. Πέρασε, ναι. Εκεί. Θα στο δείξω και έξω. Θέλω να σε βάλω πρώτα στο δύσκολο. Ένα ακόμα. Εκεί. Και ένα ακόμα. Ρίξτε εκεί μέσα το μαγνητόμετρο. Μπράβο. Ωραία, περίμενε τώρα. Αποθήκευση. Καλά. Α, έπρεπε να το κάνουμε εξ αρχής αποθήκευση. Δεν πειράζει όμως. Μπορεί να το κάνει μόνο του. Δεν θέλω να το κάνει τυχαία μόνο του. Όχι. Δεν θέλω να μπαίνει στο ίδιο. Και τα κοπατάω. Ναι, αλλά κανονικά πρέπει και αρχή να το κάνεις. Λοιπόν, τεστ. Το κρατάει όμως. Θα σου εξηγήσω κάτι μετά. Και δεν πρέπει να το κάνεις όταν ξεκινάς και μετά. Για να το παίρνει και το άλλο πρόγραμμα. Στον TV, ωραία, μπήκε στην αποθήκευση. Φύγαμε, πάμε έξω. Είναι πλέγμα. Το βήμα μου, όταν το ανοίξω εδώ, είναι στα 30 εκατοστά. Για να μην χάνεις τις ευθείες, γιατί είναι πολύ σημαντικό, το να μην χάνεις τις ευθείες σου, πως πας να μην πας zigzag, και ο αισθητήρας να μην κάνει αυτό το πράγμα. Γιατί όταν αλλάζεις τη γωνία λήψης, τη γωνία δηλαδή δεν είναι σε κάτι γραμμή, χάνεις και το σκανάρισμά σου δεν είναι ευθείο. Δηλαδή χάνεις τη γωνία. Το καλύτερο για να βγάζεις φοβερό σκανάρισμα και αλάνθαστο είναι να βάζεις πλέγμα κάτω. Σε μερικές περιπτώσεις δεν γίνεται όπως εδώ μέσα. Εδώ το πας εμπειρικά και κάνεις ένα-δύο σκαναρίσματα. Το αριστερά προς τα δεξιά και πίσω βορράς είναι το πρώτο σκανάρισμά σου που θα κάνεις. Μετά, εγώ τι κάνω. Κάνω από δεξιά προς τα αριστερά. Το ξαναπερνώ αντίθετα για να δω λίγο τις διαφορές και να καταλάβω αν υπάρχει αντικείμενο ή όχι. Το σωστό σκανάρισμα. Θα περιμένεις πάντα 5 με 10 λεπτά από το ένα σκανάρισμα στο άλλο για να μην βγαίνει στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του αισθητήρα. Αν κάνεις σκανάρισμα ακριβώς από τη στιγμή που έκανες το επόμενο στο ίδιο, πιθανότατα να πιάνεις το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και να βγάζεις άλλο τον άλλο σκανάρισμα. Κάνεις ένα σωστό, περιμένεις 5 λεπτά. Αν θες κάνεις, εγώ κάνω από το δεξιά προς τα αριστερά μετά, περιμένω πάλι και το κάνω, αν το έχω κάνει έτσι, κάνω και ένα οριζόντια. Δηλαδή, όταν έχω τη δυνατότητα, γιατί θέλω να έχω τον πλήρη έλεγχο πριν σκάψω. Αν ήμασταν σε ένα πεδίο τέτοιο εδώ, θα ήταν πολύ εύκολο να τα κάνουμε όλα αυτά. Εκεί μέσα δεν θα τα κάνεις όλα αυτά. Οπότε επιλέγεις να κάνεις το σωστό σκανάρισμα. Από αριστερά προς τα δεξιά και ο βορράς προς την πλάτη. Και ένα σκανάρισμα. Γιατί δεν έχεις δυνατότητα να δουλεύεις σε αιτικές. Δεν θα το χάσει κάποια στιγμή δηλαδή. Κάνε ένα και σωστό. Μην βιάζεσαι. Μην. Τι χρόνο έχεις βήμα με βήμα. Πόσο θέλεις. Δεν από την πρώτη από τη στιγμή που έχεις ανοίξει το πρόγραμμα και έχεις κάνει το σκανάρισμά σου, όσο θέλεις έχεις. Δεν χρειάζεται να βιάζεσαι. Όσο πιο αργό, κοίταξε. Αυτό το πράγμα, το να κάνεις βήμα γρήγορα, είναι λάθος. Δεν προλαβαίνει ο αισθητήρας να πάρει πληροφορίες. Στέλνει, παίρνει. Ούτε σε πιέζει να πεις ότι πρέπει να το κάνει. Δεν πιέζει. Σιγά-σιγά. Δηλαδή το κάθε βήμα σου κάνεις το ένα βήμα. Κάνεις το ένα σκανάρισμα. Μέτρα 3 δευτερόλεπτα μέσα σου με 4. Έλα, οκ. Πήραμε σκανάρισμα. Δεν κουνάς τον αισθητήρα, τον αφήνεις. Μετά από 3 δευτερόλεπτα το άλλο. Το αφήνεις. Και μετά προχωράς. Δεν θα βιάσει ποτέ με τον αισθητήρα. Ποτέ δεν θα το κάνεις αυτό γιατί κάνεις λάθος σκανάρισμα. Αριστερά, δεξιά, μπορεί να το τέλος. Έτσι, δεν σε κυνηγάει κανένας. Όταν θα φτάσεις σε αυτή την τελική φάση, αφού έχουμε κάνει την ανίκνευση μόνο των αποστάσεων τα πάντα, είναι το τελικό στάδιο. Αν θα σκάψει ή όχι. Οπότε κάτω σωστά για να μην σκάψει τσάμπα. Και αυτό το λόγο το πήρες. Αλλιώς δεν υπάρχει λόγος να έχεις. Πάντως το πλέγμα που δεν το περίμενε είναι εσωτερικό. Το πλέγμα είναι το Α και το Ω. Αν δεν έχεις πλέγμα δεν κάνεις τίποτα. Έχεις καταλάβει λίγο και μην βιάσεις το πρόγραμμα. Ναι. Βιάζεσαι, βλέπω τα δάχτυλά σου πάνε. Θα σκέφτεσαι τι κάνεις. Ώσπου να το μάθεις το πρόγραμμα, έχει λειτουργίες πάνω. Δηλαδή, όταν σου λέει εδώ, μπες εδώ, πας εδώ. Εσύ βιάζεσαι. Ερώτηση. Εδώ τώρα, περίμενα να σου δείξω κάτι. Εδώ τα επιλέξεις, εδώ το αγριόμετρο. Εδώ σου δίνει μια επιλογή να το ονομάσεις. Βλέπεις εδώ τώρα. Πάντα το ονομάζεις εδώ. Αν δεν το ονομάσεις, υπάρχει κίνδυνος να μην το βρεις στο άλλο πρόγραμμα, στο plotter. Μην το περάσεις στο δεύτερο. Να μην το περάσεις εκεί. Υπάρχει τρόπος να το κάνεις εδώ και να μην κάνεις να πεζεύεσαι. Το ονομάζεις εδώ και το ονομάζεις και στο τέλος μετά το ονομάζεις. Που μπαίνεις στην καρτέλα μετά και το περάσεις. Αυτά. Θα σε ρωτήσει κάτι. Τα βήματά μου άρεσε να σου δώσω. Έχω. Α, έχεις βάλει. Γιατί δεν βάζεις σημάντα να το εξετάσεις. Τι έχω κάνει. Είδες μέσα γιατί αν δεν έχεις σημάντες δεν μπορεί να το βαστάς. Ναι. Ωραία. Έτοιμα.
Τα έχω όλα, πρέπει να τα έχω. Αυτό το έχεις εδώ μπροστά σου και δεν έχεις μετά. Δεν έχεις να βαστάς και αυτό. Για να μην σου φύγει, θα πέσει. Στο να γυρίσει τώρα, άμα το γυρίσουμε πριν, γιατί μου φύγει το. Όταν γυρίζει το πεδίο, χάνονται κάποιες επιλογές από μέσα. Δεν έχει ρίξει, δεν πολύ. Και πρέπει να το γυρίσεις έτσι. Και όταν το ξαναγυρίσεις έτσι, χάνει τώρα την τέτοια, τη μαλακία του. Και ξανά από την αρχή. Γιατί είναι μικρά τα τάμπλετ. Να το πατάσει. Είναι μικρά τα τάμπλετ. Αν έχεις ένα μεγάλο τάμπλετ δεν θα γινόταν αυτό. Μπορείς να το κάνεις και έτσι. Τώρα όμως επειδή. Το είδε. Πάλι ήρθε. Ναι. Επειδή όμως έχουμε μικρές οθόνες, καλό είναι να το κάνεις στο πλάι. Δικό σου. Μια χαρά. Έβγε. Αγόρι μου. Μια χαρά. Τώρα δούμε αν έχει κάτι κάτω ή όχι. Τέλος η αποστολή μας. Γυρίσαμε. Γυρίσαμε στο σημείο συνάντησης. Αυτό ήταν για σήμερα. Είχε λίγο δροσούλα πάνω στο καρότσα, αλλά ήταν ωραία. Κάναμε το διήμερο τέλος. το Botox. Τώρα πάμε για ξεκούραση. Και την κεραία πάρε, μην ξεχάσεις. Πάνω την έχω στον Παμπρίζ. Μαλάκα, είχες προλάβει τότε που... Πέτρο, είχες προλάβει τότε το καφέ που κόβε ο μπάρμπας μου. Πήρες την κεραία. Δεν το πρόλαβες στο μαγαζί, ρε. Κεραία που είναι, ναι. Μέσα, Εκεί εντάξει. που ήταν το παλιβός ήταν. Ναι. Θα βάλει το αγόρι μου. Θα τα πει στο καφενείο αυτό, άντε. Πάμε να πιούμε καφεδάρα τώρα. Πώς ξεκινάει μια έρευνα? Με καφέ. Και πώς τελειώνει? Με καφέ. Με τσίπουρα. Τσίπουρα είναι το μετά. Μετά από το τσίπουρο τι πάμε? Καφέ. Δεν πάμε να ξεσουρώσουμε. Δεν τελειώνει με. Πάντα με καφέ τελειώνει. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τι θα πάρετε, κύριε? Ειδικά κουταλιού έχετε. Έχουμε, τι θα θέλετε? Ένα σικαλάκι. Επειδή σας έκοψα από μακριά τι είσαστε, σας το φέρα ήδη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Είναι καλό. Τέλειο. Έμαθα με πάει το βλέπω. Πώς θες και ένα βερμουδάκι? Ένα βερμούτ? Ένα κονιάκ? Μια έρευνα πάντα κλείνει με ένα καλό καφέ. Έχουμε έρθει στο φίλο μας τον Πέτρο. Μαγαζάρα. Φοβερή. Φάγαμε Στο Σοποτό. Σοποτό. Το καφέ λέγεται έτσι ή η περιοχή? Παραδοσιακό Σοποτό λέγεται η ταβέρνα. Α, και βρίσκεται. Στο χωριό Σοποτό. Σοποτό είναι το χωριό, Σοποτό είναι και η ταβέρνα, παραδοσιακή ταβέρνα. Παραδοσιακή ταβέρνα Σοποτού. Έτσι λέγεται. Ωραία. Για πες Γιώργαρα, η πρώτη εμπειρία μαζί μας. Ωραία. Ωραία ήταν. Ωραία. Το ξύπνημά μας, τα βραδινά μας, τα πρωινά μας. Μ' άρεσε. Σ' άρεσε, ξανάρθεις? Την επόμενη πότε, το επόμενο Σαββατοκύριακο. Κανονίστε. Όποιος έρχεται κολλάει. Κάτι άκουσε. Κανονίστε. Ωραία. Διάθεση έχουμε, όρεξη έχουμε. Τα ρεπό τα κανονίζω. Εσύ Πέτρο, Εγώ παιδιά έρχομαι, πάλι με τηλέφωνο. έρχεσαι κι εσύ? Αν είναι χειμωνιάσει, φύγαμε. Μας κάψεις τώρα εκεί πάνω που πήγαμε. Πει καθάρισε το. Αν βρω χρόνο. Πόντο. Ωραία, μας ξαναπάρεις τηλέφωνο τώρα. Άμα βρεις τίποτα πάρε μας να έρθουμε να το πάρουμε. Θα σου στείλει φωτογραφία, θα σου είπε. Όχι, να μου στείλει αυτά που θα βρει. Και μετά τη φωτογραφία του. Τώρα είναι σε ένα χωράφι που είχε κάτι ηλίες που τον παππού σου στην ηλιά από κάτω πέθανε παππούς και είχε ένα χωράφι με όλο ηλίες. Εκεί θα είσαι δύσκολο, δεν γίνεται να πας με κάτι άλλο. Γύρω-γύρω, περιμετρικά τις ηλίες γύρω-γύρω. Το αποστατικό θα τα πιάσει αυτά. Τι κερματά. Ακέρματα. Όχι. Τώρα, άμα είναι μονομένες, όχι. Αν είναι μία εδώ, μία εκεί, μία από εκεί, μπορεί να τις πιάσει το αποστατικό. Τα αποστατικά γενικά θέλουν. Γύρω-γύρω τις ηλίες, θέλουν να κάνουν ένα γενικό. Θέλουν να έχουν λίγο μάζα, αλλιώς τι να πιάσει. Και επιφανειακά τώρα με πεσμένες κάτω στα 5-10 εκατοστά. Θα πάρει για δύσκολες αυτά να τα μαζέψει να τελειώνει. Αυτό μου λέει που είχε πει, είναι ιστορία. Είναι μέσα σε σπίτι με τα πάλι τείχο. Έχει, λέει, ξέρουμε ότι είναι μέσα στο σπίτι, αλλά δεν ξέρω το σπίτι. Λοιπόν, ξεκινάνε, είχαν μια πληροφορία ότι σε μια εκκλησία υπάρχουν χρήματα τα οποία. Και ξεκινάνε μια ομάδα ανθρώπων να πάνε εκεί πάνω να τα βρούνε. Αρχίζουν και σκάβουν περιμετρικά τη εκκλησία γύρω-γύρω, στο ιερό και πίσω τους πιάνει βροχή. Και πάνε 20-30 μέτρα από την εκκλησία, ένας μεγάλος έλατος
Κάθεται ο πατέρας και παίρνει το γιο δίπλα, τσιρικάς ο γιος τότε και τον σκεπάζει με ένα σακάκι και περιμένουν να κόψει βροχή. Και αρχίζει ο γιος να σκαλίζει κάτω. Και είναι μια πέτρα από κάτω και όπως τα αρχίζει και τα βγάζει, κοιτάνε από μέσα και ήταν κούφιο, ήταν μια πλάκα πάνω και ήταν κούφιο μέσα. Και είχε την πρώτη ποσότητα με χρήματα, ήταν εκεί. Τα βρήκαν αυτοί εκεί. Και μετά από χρόνια, αφού μεγάλωσε το παιδί και ήταν οικοδόμος ο άνθρωπος, πάνε στην ίδια εκκλησία να αλλάξουν σκεπή. Και τα λεφτά ήταν στη γωνία πίσω στο ιερό, στη γωνία πάνω. Όχι κάτω που σκάβανε. Και τα ξαναβρήκε ο ίδιος άνθρωπος 2 φορές. Είδες άμα σε θέλει. Ούτε ανιχνευτές, ούτε τίποτα. Προφήτης χιλιάς ήταν εκεί. Δεν θυμάμαι. Το χρόνο γεγονός. Είναι αυτά που σου λέει ο Θεός, τα πετάει πάνω σου, ρε παιδί μου. Θες δεν θες να τα πάρεις. Ναι, να σκάβει τώρα, τους έπιασε βροχή. Πάνε στα 40-50 μέτρα. Έσκαβε στο Νέλατο, τα βρίσκει. Παιδάκι τώρα. Μικρός τώρα ο τέτοιος. Και πάνε μετά από χρόνια. Ο πατέρας του ακόμα, αυτός 25 χρόνων, πόσο ήταν 26. Να πάρουν και τα υπόλοιπα. Το είχαν ξεχάσει και ανεβαίνουν πάνω να αλλάξουν σκεπή και στη γωνία πίσω στο ιερό ήταν ένα κασελάκι με τα λεφτά μέσα. Όμως χρωστά Θεός. Τι είπες τώρα, κοιμόμουν πάνω σε λεφτά 3 χρόνια. Πού? Στο Χελμό, πριν βγει χιονοδρομικό, ανεβάζαμε το κοπάδι νωρίς. 20 μέρες, το Μάη. Και απέναντι προς το κάτσο στα Καλάβρητα ευθεία πάνω, όπως χωρίζει το βουνό φυσικά με λωρίδες, είχαν μια στρούγκα. Παλιά στρούγκα. Πήγαινατε το κοπάδι το μεσημέρι εκεί και κοιμόταν εκεί. Και μπροστά στη στρούγκα κοιμόμασταν εμείς. Απλώναμε στρώναμε κάτω και κοιμόμασταν εμείς. Την τρίτη χρονιά που πήγαμε, είχαν σηκώσει μια πέτρα τόση και έλειπε ένα κασελάκι από μέσα. Το οποίο κασελάκι το βρήκα εγώ 200 μέτρα πιο κάτω. Ναι, αλλά μπορεί να έχει και όπλα μέσα. Ήτανε τόσο. Μπορεί να έχει απερίστροφο μέσα. Μπορεί να έχει ένα περίστροφο, ναι, αυτό το ξέρει κανένα. Ήτανε άδειο, σαρακοφαγωμένο και άδειο. Το οποίο το πήρα εγώ μετά και το έφερα εκεί, το έβαλα μέσα και ήταν ακριβώς. Ήταν από εκεί. Τώρα, καλά, βέβαια μπορεί να έχει και λίρες μέσα. Κανένα δεν μπορεί να ξέρει, αλλά λέμε. Μόνο αυτό τα πήρε. Ο οποίος για να το πετάξει 200 μέτρα πιο κάτω σημαίνει ότι ανέβηκε από το κάστρο από τα Καλάβρητα με τα πόδια. Εκεί. Ήταν γνώστης δηλαδή. Είχε πληροφορία. Πιθανόν να ήταν και λίρες μέσα. Και πόσοι Γερμανοί έχουν έρθει στα Καλάβρητα και ψάχνουν? Πάρα πολύ κάθε χρόνο. Χαμός. Καλά, οι Γερμανοί λελατήσανε εδώ τα πράγματα. Στα Καλάβρητα πριν τα κάψουν και πριν του εκτελέσουν όλου, λελατήσαν όπως κάνανε σε κάθε χωριό που πηγαίνανε. Παίρναν τα πάντα, δεν αφήναν τίποτα. Μπαίναν στα σπίτια μέσα και κατακλέβανε ό,τι υπήρχε και δεν υπήρχε. Και τα κρύβανε πρόχειρα γιατί δεν μπορούσαν να τα μεταφέρουν σε άλλα πεδία μάχης που πηγαίνανε. Με σκοπό κάποια στιγμή να γυρίσουν να τα πάρουν. Γι' αυτό έχουν εμφανιστεί πολλοί γέροι τώρα ή τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους που ψάχνουν. Καλά, γέροι δεν υπάρχουν, έχουν πεθάνει πιο πολύ, αλλά έρχονται παιδιά και εγγόνια και ψάχνουν ιστορίες και τόπους για να βρουν. Μα πρόσφατα έγινε στην Πάτρα με το τζιπ το 4x4 που έπεσε. Με τους ξένους Γερμανούς. Και ήρθε ο αγωνιστικός σύλλογος 4x4 της Πάτρας και τους τράβηξε. Και το έγραψε και στις ειδήσεις που βρήκαν και τους ανιχνευτές μέσα στο αυτοκίνητο. Τον είχαν πετάξει κάτω, τους άλλους δεν τους είχαν πετάξει. Έρχονται μωρέ με τροχόσπιτα, έχουν γίνει περιστατικά που σκάβουν, που βρίσκουν τρύπες με σκηνές. Και χάρτη, είχαν και χάρτη. Είχαν χάρτη, ηλικία 60-65 ήσατε και οι τρεις Γερμανοί. Παρόμοια ιστορία έχω στα Σπάτα και αυτός αποδεικνύει ότι πρέπει να βρει και κάτι. Γιατί μετά φτιαχτήκαν, αγοράσανε μηχανήματα, έχουν τώρα 7-8 φορτηγά, έχουν σκαφείς, μπολντόζες, φτιαχτήκαν αυτό. Που θέλουν πολλά λεφτά. Ήταν και σε κάποια περιοχή και πήγαν κάποιοι Γερμανοί και τον ρωτήσανε πού είναι η τάδε εκκλησία. Αλλά μιλάμε πριν 20-30 χρόνια αυτή η ιστορία. Αυτός παραξενεύτηκε και τους έστειλε σε άλλο σημείο. Τους παραπλάνησε. Κατάλαβες. Και μάλλον από ό,τι λένε πρέπει για αυτό στην εκκλησία που ρωτούσαν οι Γερμανοί. Γιατί αποδεικνύει την πορεία του μετά που αγοράσει το αεροπλάνο, έχει 5-6 φορτηγά, έχει 3-4 σκαφείς, έχει το ιδέα. Όπου κάτι φτιάχτηκε. Ενώ δεν είχε την οικονομική δυνατότητα. Οι ιστορίες με Γερμανούς υπάρχουν πολλές. Σήμερα τους που έχουν αγοράσει οι Γερμανοί σπίτι, τον καταλήψαν και φύγανε νύχτα και είναι το σπίτι εκεί. Και λέω τι κάνω. Λέω δόλιο, βρήκαν στο πουθενά, λέω σπίτι. Μια του τίποτα, ξέρεις ούτε πονηρική, ούτε ξέρει να τρέξει τώρα για αυτά όπως να πονηρευτεί. Και έβλεπε στον ύπνο του σε ένα σημείο στο χωριό ότι πήγαινε, σταμάταγε. Υπήρχε μια παλιά βρύση και δίπλα στην παλιά βρύση ένα μεγάλο δέντρο. Και δίπλα το δέντρο μια πέτρα. Και έβλεπε στον ύπνο του ότι σήκωνε την πέτρα και ήταν από κάτω η εικόνα της Παναγίας. Το έβλεπε 3-4 βάδια σε δει, το λέει κάποια στιγμή στη γυναίκα, του λέει έτσι και έτσι. Και του λέει η γυναίκα, απονήρευτοι άνθρωποι τελείως. Και του λέει η γυναίκα, θα πάμε, του λέει, πως κατέβουμε στο χωριό. Μπορεί να είναι και του λέει κάποια εικόνα. Αν δεν είναι, του λέει κάτι, θα φτιάξουμε ένα εικονοστάσι. Και κατεβαίνουν, ζούσε ένας μπάρμπας μου τότε, ο οποίος ήταν
έψαχνε, ήταν ψάχτηρη έψαγμα τους. Και τα λεφτά είχαν φύγει. Τα είχαν πάρει μια εβδομάδα πριν κατέβει ο Μπάρμπαρος στο χωριό. Σε εκείνο το σημείο που βλέπετε. Σε εκείνο το σημείο, ακριβώς στην Πέτρα, το οποίο έχετε, δηλαδή ερχόμενοι εδώ έχετε περάσει από εκεί. Είναι ρε παιδί μου, δηλαδή γίνονται τέτοιες ανεξήγητες καταστάσεις που αν είναι να βρεις κάτι που συνομωτεί το σύμπαν για να σε πάει εκεί πέρα. Ακόμα και σήμερα, ας πούμε, έχει δει κι άλλο όνειρο, το οποίο δεν το λέει σε κανέναν, δεν το έχει πει ποτέ. Το μόνο που μας είπε κάποια στιγμή ότι είναι ένα δισκοπότηρο κάπου, το οποίο δεν μπορεί να το πάρει κανένας. Πες μας, του λέω, και θα σου πω αν μπορούμε, του λέω. Πες μας και θα δούμε. Μπορεί. Είναι πάρα πολύ, μου λέει, βαθιά και δεν μπορεί να το πάρει κανένας. Εντάξει, υπάρχουν και ιστορίες τώρα που είναι κουκουρούκου τελείως, αλλά υπάρχουν, έχω ακούσει και περιστατικά και ανθρώπους που γνωρίζω δηλαδή. Δεν είναι ότι μου το είπε κάποιος, τα άκουσα. Εντάξει, αυτά. Μονομένα μικρά περιστατικά που έχω δει ανθρώπους, είτε που λες από όνειρο, είτε σκοντάψανε πάνω, είτε. Και φαίνεται και από την ποιότητα ζωής τους. Δηλαδή, δεν μπορεί να σου πει κάποιος βρήκα και να μην έχει να φάει, ας πούμε. Φαίνεται και πώς γίνεται η ανάπτυξη από τη μια μέρα στην άλλη. Ξαφνικά από το τίποτα να βρεθεί και να έχει κάνει αγορές που δεν δικαιολογείται. Σε μένα ο αδερφός, ο Μπάρμπας μου, φτιάχτηκε στην πορεία, αλλά δεν ήταν από αυτό γιατί δεν τα πήρε ποτέ αυτά τα λεφτά. Απλά δουλεύανε με τη γυναίκα του μια ζωή. Εκεί φαίνεται είναι διαφορετική η εξέλιξη όταν δουλεύει κάποιος και σιγά σιγά κάνει πράγμα. Και άλλο από τη μια μέρα στην άλλη να μην έχεις να φας, να είναι ούτε. Τι να σου πω τώρα, φτώχεια και εξαθλίωση και ξαφνικά να τον βλέπεις να κάνει κάτι αγορές εξωφρενικές. Λες κάτσε ρε φίλε, πού τα βρήκε τα λεφτά. Αφού όλη η ζωή του ήταν. Με το Mitsubishi τώρα με το αγροτικό που είναι χρέπη και να έρθει σε 4 μέρες και να με δεις με ένα Porsche, ας πούμε. Ή με ένα Hammer, ας πούμε, και να πει. Στο Hammer να πάμε να δούμε. Εντάξει, κάτι λέει. Πραγματική εμπειρία.